ελληνικό γενικό προξενείο της Νέας Υόρκης χθες διοργανώθηκε μία έκθεση αφηρημένης τέχνης σε συνεργασία με το Ελληνοαμερικανικό Επιμελητήριο, όπου μεταξύ των εκθεμάτων υπήρχε και μία σημαία, δεν ελληνική σημαία αυτή, ραμμένη από κλινοσκεπάσματα, από σεντόνια, με αυτά τα ροζ τα χρώματα. Επαναλαμβάνω, στο γενικό προξενείο το ελληνικό της Νέας Υόρκης. Είναι δυνατόν, αγαπητοί μου, να χρησιμοποιείτε το ροζ χρώμα να διακομωδείτε το πιο ιερό εθνικό μας σύμβολο? Η σημαία μας είναι γαλανόλευκη. Θα σας απαγγείλω το ποίημα του Γεωργίου Παυριανού, «Ομοφιλόφιλε απολογήσου». Της μπαντρίδας μου η σημαία είναι πάνω σε μαγιό και μυρίζει αρχιδήλα και θαλασσινό νερό. Της πατρίδας μου η σημαία έχει χρώμα γαλανό και στη σπούτσα στο κεφάλι έχει ολόλευκο σταυρό. Τους εχθρούς μου όλους διώχνω με ετούτο το καβλί και στο βόλευτο στολίζω με τη γαλανόλευκη. Ένα τρίστο χρέος φτάνει. Ζω με δανεικά και πας. Την σημαία ροζ μην κάνεις. Γιατί θες να μου την σπάς? Σκύβω μόνο σε σουλτάνες. Κατακλέβω τον λαό. Μα τη ροζ σημαία δεν θέλω. Θέλω φρόνημα εθνικό. Μα τη ροζ σημαία δεν θέλω. Θέλω φρόνημα εθνικό. Της μπαντρίδας μου η σημαία μου στολίζει τον κολιά. Να μυρίζουν τα κλάνιδια. Περήφανια εθνικιά. Της μπαντρίδας μου η σημαία έχει χρώμα γαλανό. Στην κόλο χαράδρα πάνω έχει ολόλευκο σταυρό. Της μπαντρίδας μου η σημαία μου αγκαλιάζει το καβλί, τα αρχίδια και τον κόλο, και την εκτιμώ πολύ. Της μπαντρίδας μου η σημαία είναι μέσα στο νερό και κανένας δεν το ξέρει, μα εγώ την κατουρώ. Της μπαντρίδας μου η σημαία μου στολίζει το πουλί, αλλά ροζ ποτέ μη γίνει, γιατί θα θυχτώ πολύ. Πώς το βλέπεις το πράγμα, Δημήτρη? Επειδή είμαι Λάκων, ναι, θα το πω με δύο λόγια. Ναι. Για μισέ τα. Βουλή είδες χθες, σήμερα? Είδα που να μην έβλεπα. Και για πες μου εσύ τη γνώμη σου, γιατί εμείς τα συζητάμε πάνω κάτω, την ίδια άποψη έχουμε. Για μισέ τα. Μαλακίες. Να παίζει ο καθένας το όργανό του, τέλος πάντων. Οργανωθείτε. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Χαίρετε.